Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς Γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Νερόλακι. Σήμερα βρέχει. Γι' αυτό η Πέπα και ο Τζόρτζ δεν μπορούν να παίξουν έξω. Μπαμπά, η βροχή σταμάτησε. Να βγούμε έξω να παίξουμε. Εντάξει, άντε, τρέξτε γρήγορα. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Πέπα, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Συγγνώμη, μαμά. Ο Τζόρτζ λατρεύει και αυτός τους νερόλακους. Τζόρτζ, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Της Πέπα της αρέσει να προσέχει το μικρό αδερφό της, τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, πάμε να βρούμε κι άλλους νερόλακους. Η Πέπα και ο Τζόρτζ διασκεδάζουν πολύ. Η Πέπα βρήκε ένα μικρό λάκκο. Ο Τζόρτζ βρήκε ένα μεγάλο λάκκο. Κοίτα, Τζόρτζ, να ένας πολύ μεγάλος νερόλακος. Ο Τζόρτζ θέλει να πηδήσει στο μεγάλο λάκκο πρώτος. Στάσου, Τζόρτζ. Πρέπει να δω αν είναι ασφαλής ο λάκκος. Ωραία, είναι ασφαλής ο λάκκος. Συγγνώμη, Τζόρτζ, λάσπη είναι καλέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακκους. Έλα, Τζόρτζ, πάμε να το πούμε στον μπαμπά. Δεν είμαστε καλά. Μπαμπά, έλα, μάτεψε τι κάναμε. Για να σκεφτώ. Μήπως βλέπατε τηλεόραση? Όχι, μπαμπά. Μήπως κάνατε μπανάκι? Όχι. Α, το βρήκα. Πηδούσατε μέσα σε νερόλακκους. Ναι, μπαμπά. Πηδούσαμε μέσα σε νερόλακκους. Γίνατε και οι δύο χάλια. Καλά, λάσπη είναι. Να καθαρίσουμε πρώτου μας πάρει είδηση η μαμά. Μπαμπά, άμα καθαρίσουμε, θα έρθετε με τη μαμά να παίξουμε μαζί έξω? Ναι, θα παίξουμε όλοι στον κήπο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις μπότες τους. Η μαμά και ο μπαμπάς φοράνε τις δικές τους μπότες. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει πάνω κάτω στους νερόλακκους. Όλοι λατρεύουν να πηδούν πάνω κάτω στους νερόλακκους. Μπαμπά γουρουνάκι, κοίτα τι χάλια είναι αυτά. Λάσπη είναι καλέ. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. I'm Peppa
Pig. This is my little brother George. This is Mummy Pig. And this is Daddy Pig. Peppa Pig. Muddy Puddles. It is raining today, so Peppa and George cannot play outside. Daddy, it's stopped raining. Can we go out to play? Ha ha! All right. Run along, you two. Peppa loves jumping in muddy puddles. I love muddy puddles. Peppa, if you jump in muddy puddles, you must wear your boots. Sorry, Mummy. George likes to jump in muddy puddles too. George, if you jump in muddy puddles, you must wear your boots. Peppa likes to look after her little brother George. George, let's find some more puddles. Peppa and George are having a lot of fun. Peppa has found a little puddle. George has found a big puddle. Look, George. There's a really big puddle. George wants to jump into the big puddle first. Stop, George. I must check if it's safe for you. Good. It is safe for you. Sorry, George. It's only mud. Peppa and George love jumping in muddy puddles. Come on, George. Let's go and show Daddy. Goodness me. Daddy! Guess what we've been doing? Let me think. Have you been watching television? No, Daddy. Have you just had a bath? No. I know. You've been jumping in muddy puddles. Yes, Daddy. We've been jumping in muddy puddles. Ho ho! And look at the mess you're in. Ooh. Oh well, it's only mud. Let's clean up quickly before Mummy sees the mess. Daddy, when we've cleaned up, will you and Mummy come and play too? Yes, we can all play in the garden. Peppa and George are wearing their boots. Mummy and Daddy are wearing their boots. Peppa loves jumping up and down in muddy puddles. Everyone loves jumping up and down in muddy puddles. Oh, Daddy Pig, look at the mess you're in. It's only mud.